συναδέλφισες και συνάδελφοι. Θέλω να σας εκφράσω την ειλικρινή ικανοποίησή μου επειδή έχω την ευκαιρία να σας καλωσορίσω από αυτό το βήμα. Η εκτίμηση και η προσδοκία όλων των συναδέλφων στα πρόσωπά σας, καθώς και η αναγνώριση της μεγάλης σας προσφοράς για την καλή λειτουργία της επιχείρησης, είναι ένα κρίσιμο στοιχείο που πρέπει ακόμα σε ένα απλό χαιρετισμό να σας το τονίσω. Αποτελεί ιδεολογικό προσανατολισμό, το οποίο ασπαζόμαστε όλοι. Η θέση ότι η επιχείρηση είναι πρώτα απ' όλα το προσωπικό της, που καθημερινά με μεγάλη προσπάθεια εργάζεται να υποστηρίξει το σημαντικό έργο της παροχής ενέργεια στην κοινωνία. Είμαι σίγουρος πως κατά τις συζητήσεις θα τεθούν όλα τα ζητήματα που αφορούν την επιχείρηση και το μέλλον της. Πρώτα απ' όλα, ο ρόλος της στην ανασυγκρότηση της ελληνικής οικονομίας, την εξυπηρέτηση των καταναλωτών με φθηνή ενέργεια και σύγχρονες ενεργειακές υπηρεσίες, τον εξυγχρονισμό της με συγκεκριμένη στρατηγική προσανατολισμένη στο δημόσιο συμφέρον, την επένδυση στο ανθρώπινο δυναμικό, που στόχος πρέπει να είναι και να αποτελεί εργασιακή πρωτοπορία από πλευράς γνώσεων και εμπειρία σε μεγάλα έργα. Τα συμφέροντα που έχουν στρέψει τη στρατηγική τους στο επιχειρηματικό χαρτοφυλάκιό της. Όλοι ως εργαζόμενοι έχουμε πολλά ζητήματα που μας απασχολούν και πρέπει να τίθονται κάθε φορά που ανοίγει ο σχετικός διάλογος. Αλλά θα μου επιτρέψετε να τονίσω για μία ακόμη φορά, όπως επανειλημμένα έχω τονίσει σε δημόσιες ομιλίες μου, πως όλα αυτά πρέπει να αναλύονται μέσα στη συνολική ενεργειακή στρατηγική της χώρας και το ρόλο του ομίλου ΔΕΗ. Αυτή η ιστορία είναι εθνική υπόθεση, από όποια πλευρά και αν το εξετάσει κανείς. Την οικονομική ανάπτυξη, την εθνική ασφάλεια, την κοινωνική πολιτική, τις σύγχρονες υπηρεσίες. Για να έχουμε εργασία πρέπει να υπάρχει επιχείρηση. Για να έχουμε αμοιβές και δικαιώματα πρέπει η επιχείρηση να είναι κερδοφόρος και φυσικά να εξυγχρονίζεται σε όλα τα επίπεδα με σχέδιο. Άρα αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχουν περιθώρια για επιλογές απαξίωσης και αδράνειες επιχείρησης, λανθασμένες πολιτικές προσανατολισμού και γενικολογίες. Επιπλέον, θα πρέπει να συνεχίσει να απευθύνεται με συνέπεια έργου στην κοινωνία και τους καταναλωτές. Οι καταναλωτές έχουν ανάγκη φθηνών σύγχρονων υπηρεσιών, αλλά κυρίως πρέπει να έχουν εισόδημα και να βρίσκονται στη θέση να πληρώσουν το λογαριασμό τους. Το λογαριασμό του ρεύματος που καταναλώνουν. Μας νοιάζει το εισόδημα του λαού, για να το πούμε ξεκάθαρα, καμία επιχείρηση στη χώρα δεν έχει μέλλον αν έχει τελειώσει οικονομικά η κοινωνία. Η ΔΕΗ και όλες οι επιχειρήσεις θα μπορούν να έχουν μέλλον μόνο αν η κοινωνία και η οικονομία της χώρας θα φύγει από το τέλμα. Δεν θέλω να σας κουράσω. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για την παρουσία σας εδώ. Θέλω να ξέρετε ότι θα συζητήσουμε πάνω σε ένα πολιτικό συνδικαλιστικό ντοκουμέντο που μπορεί να αποτελέσει μια υπεύθυνη τοποθέτηση στα θέματα που απασχολούν την κοινωνία, την ΔΕΗ και τους εργαζόμενους. Και με την καλή διάθεση θα δείξουμε όλοι, νομίζω μπορούμε να προάγουμε αυτά που μας ενώνουν. Σας καλωσορίζω και πάλι και σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστώ πολύ.